stayed a while. Rust in the roller doors, chains lean and moan. Every broken window still remembers the bone. Hear them call my name from the fan-clogged dark, soft and thin and tired, prying at the heart. Dead factory echoes, dead factory echoes. They live in the walls. Dead factory echoes, dead factory echoes, calling me back. Old clock stop mid-breath on a monthless night. Mold on the lunchroom table, green as a fading light. A mask in the corner, a shoe with one lace left. The floor keeps a secret, the ceiling keeps its death. Hear them call my name from the pipe work deep, soft and thin and tired, pulling me to sleep. Dead factory echoes, dead factory echoes. They live in the walls. Dead factory echoes, dead factory echoes, calling me back. I walked through the silence, it walked back through me. Under the soot-black rafters, under the dead machines, 100 lost miles in the dust and cold, singing through the metal what the dark can hold. Dead factory echoes, dead factory echoes. They live in the walls. Dead factory echoes, dead factory echoes, calling me back. Καλησπέρα! Νέα τοποθεσία, όχι νέα άτομο αυτή τη φορά, γιατί τα γνωρίζετε. Paranormal Familia, δίδυμο του παραφυσικού και ο Ηλίας. Τον βρήκαμε και σε αυτό το μέρος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πού είμαστε σήμερα? Είμαστε στο εργοστάσιο πορσελάνης. Όλοι το γνωρίζετε. Για μας είναι η πρώτη επίσκεψη. Όπως και για εμάς. Για τα κορίτσια σίγουρα. Θέλουν να ξανάρθουμε, με δική τους ευθύνη. Ναι, συμφωνήσαμε στο να έρθουμε. Το πήραμε πάνω μας. Και πάλι πήραν την ευθύνη να μας φέρουν κάπου όπου δεν ξέραμε. Μας το κρατήσανε μυστικό μέχρι και που φτάσαμε. Και πάμε να δούμε πάλι τι μας κρύβει αυτό το μέρος. Κλασική πρώτη ερώτηση. Εννοείται. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας στο χώρο που θα ήθελε να επικοινωνήσει?
να ενημερώσουμε το χώρο ότι έχουμε έρθει με σεβασμό. Είμαι η Βούλα. Είσαι? Είμαι ο Νίκος. Είμαι η Χαρά. Είμαι η Αναστασία. Είμαι ο Ηλίας. Και σου Και είμαι έχουμε καλά. αφήσει γύρω-γύρω διάφορα μηχανήματα με τα οποία αν τα πλησιάσεις ή θα κάνουν κάποιο ήχο ή θα ανάψει κάποιο φωτάκι, οπότε θα μπορέσουμε να καταλάβουμε ότι είσαι και εσύ εδώ μαζί μας. Το EMF δίνει. Ναι. Δίνει έτσι Δίνει. μια μικρούλα ίσα-ίσα. Ναι. Αν χρειάζεσαι Στο μέσα. παραπάνω ενέργεια, μπορείς να πάρεις από μένα και μόνο ή από τα μηχανήματα. Και θα πάμε κλασικά στην πρώτη μας μέθοδο. Θα ανοίξουμε το σπίριτο. Σας το έχω δείξει 1.000.000 φορές. Έχετε δει Δεν το γάμο μας χρειάζεται. 50 φορές. Είναι fly mode. Ανοίγουμε το Spiritalk. Την εφαρμογή την ξέρετε. Ανοίγουμε και το screen record για να βλέπουμε τι έχει πει. Θα το αφήσω έξω από την κάμερα που δεν έχει κάποιο μηχάνημα. Και πάμε. Άρχισα να ρωτήσω. Περιμένω. Να δω τι θα ξαναρωτήσεις. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας στο χώρο? Έχει απόλυτη ησυχία. Ναι. Έχει απόλυτη Και είναι λίγο τρομακτικό. πραγματικά απόλυτη ησυχία. Δεν παίζω παιχνίδια. Λοιπόν, θα προχωρήσω στην επόμενη βασική ερώτηση. Είμαστε καλοδεχούμενοι εδώ σήμερα? Ακούστηκε μια φράση μέσω του Spiritalk ότι δεν παίζω παιχνίδια. Δεν έχει έρθει κανένας να παίξει μαζί σου, Βαρύδι. ούτε να σε κοροϊδέψει, ούτε να σε χλεβάσει. Ό,τι και αν υπάρχει στο χώρο, θα επαναλάβω αυτό που είπε η Βούλα, ότι έχουμε έρθει με σεβασμό να μάθουμε το ότι μπορεί να υπάρχει. Οι στάχτες μου είναι εδώ. Το έχουμε καταλάβει, είναι όλο καμένο. Ισχύει, ο χώρος είναι Φαίνεται. καμένος σε αρκετά σημεία. Τοποθεσία ρωτάμε, μπορεί να σε καθοδηγήσει κάπου. Τι Να σε εννοείς? καθοδηγήσει μέσω λέξεων σε κάποια συγκεκριμένη, Απ' έξω. σε κάποια συγκεκριμένη τοποθεσία. Να Να σε με- πάει, ας πούμε, κάπου πιο μέσα, κάπου πιο απ' έξω. Αυτό το κάπου. παιχνίδι, εμείς τουλάχιστον, δεν το παίζουμε. όχι. Είναι ένας τεράστιος χώρος. Μπορεί να δεν σε ξέρεις πού θα κάνει σε πάει. γύρω-γύρω Ναι. σε όλο το κτίριο και απλά να περιφέρεσαι 2 ώρες. Το ακούω. Δεν είναι λάθος σαν μέθοδος. Εμείς δεν το... Ναι, γιατί το αφήνει να σε ξεγελάσει στην ουσία. Αν θέλει να σε ξεγελάσει, το αφήνει να σε ξεγελάσει και να σε παίξει. Okay. Παρ' όλα αυτά, εμείς μπορούμε όποτε θελήσουμε να μεταφερθούμε. Λοιπόν, δεν καλωσορίζουν όλοι οι χώροι από την αρχή. Μπορεί να Καρμανιόλα. περάσει και μισή ώρα και να μην έχεις πάρει καμία ένδειξη. Μπορεί να περάσει και όλη η έρευνα και να μην πάρεις καμία ένδειξη. Ναι, το έχουμε Είναι σίγουρο ξαναπεί. αυτό. Το ότι Ναι, ναι, δεν ναι, ναι. είναι όλοι οι χώροι ότι κάτι έχουν. Μπορεί Ή και ότι τίποτα. θα σε συμπαθήσουν ή ότι μπορεί να μην έχουν καν ενέργεια, μπορεί να μην θέλουν να μην συμβαδίσουν από κανέναν από εμάς να πάρουν ενέργεια για να έρθει, να σου Ακριβώς. μιλήσει. Να κάνω μία ερώτηση σε αυτό που είπε πριν. Είπες
πως εδώ είναι οι στάχτες σου. Συνέβη κάποιο ατύχημα το οποίο μπορείς να μας πεις? Ευχαριστούμε. Ωραία. Εργαζόσουν εδώ πέρα. Παρένθεση, μας βλέπετε να κοιτάμε λίγο αριστερά-δεξιά. Είναι μέρος το οποίο έχει πολλές εισόδους διαφορετικές. Γάτα. Είναι και λίγο κεντρικό. Είναι και σε κεντρικό σημείο, όσοι γνωρίζετε που είναι. Αυτό θα το πάρω ως απάντηση στην ερώτηση που έκανα πριν. Θεωρώ, εκτός αν θέλεις να το ξαναρωτήσεις για την επιβεβαίωση. Ωστόσο, δίνει και το EMF. Οπότε, να ρωτήσουμε αν έχει να κάνει... Μπορεί να είναι και αυτό που είπες ότι είναι σε κεντρικό σημείο. Μπορεί να συνέβη κάτι. Αν σου απαντάει εκείνο από το EMF. Γιατί πήρες και καμπανάκι και EMF, δεν ξέρω αν το είδατε. Όχι, ναι, Επειδή το έχω έτσι ναι. το είδα. Πέφτει το φως επίσης. Πάλι. Τι φάση. Έχουμε αλλάξει ήδη ένα φως. Μέσα σε 10 λεπτά. Ωραία. Αν θεωρήσουμε το ότι έκανες αυτό που σου είπα πριν λίγο, ότι πάρει ενέργεια μέσω είτε από εμένα τα μηχανήματα. Πήρε. Εσύ ήσουν αυτό που έριξε το φως. Αν ναι, υπάρχει το μηχάνημα αυτό που αν πλησιάσει θα κάνει θόρυβο και έχει φωτάκια. Υπάρχει το καμπανάκι που θα χτυπήσει αν πλησιάσεις, δίπλα έχει μηχάνημα με φωτάκια και πίσω υπάρχει άλλο ένα μηχάνημα πάλι με φωτάκια. Τους είναι πολύ πιο εύκολο να χτυπήσουν το καμπανάκι από τα υπόλοιπα. Άκου αυτό. Τους είναι το ίδιο εύκολο. Οκ. Αρκεί να θελήσουν. Γιατί βλέπω ότι επιλέγουν κάθε φορά και στα βίντεο σας. Αυτά βλέπω ότι χρησιμοποιείτε πάρα πολύ τον μπέλ. Θεωρώ ότι είναι απλά πιο διαχρονικό. Γιατί ένα καμπανάκι Συνδέεται παντού. είναι σε όλες τις εποχές. Ναι. Αυτό Συνδέεται τους είναι ένα παντού. άγνωστο μηχάνημα, όπως και το EMF για μας. Αυτό είναι ένα καμπανάκι. Ναι. Σίγουρα σε όποια εποχή και να γυρίσουμε, Υπάρχει. ένα καμπανάκι Παντού. κάπου υπάρχει. Οκ. Κοίτα, και τα τρία λειτουργούν με την ίδια φιλοσοφία. Χρειάζεται απλά να το πλησιάσει. Άρα ουσιαστικά είναι τι το τραβάει πιο πολύ, που τυχαίνει να τα στήσουμε κάθε φορά. Είναι το Δεν μέρος, μπορείς να το είναι γνωρίζεις, το FM πια Νέος. εκείνη τη στιγμή. Οκ. Ναι, είμαστε νέοι σε αυτό. Ή ήταν εκείνος νέος, γιατί μιλούσατε για ένα ατύχημα πριν. Εσύ ήσουν νέος. Και το EMF συνεχίζει να κάνει. Λοιπόν, μιλήσαμε για ένα ατύχημα. Θεωρούμε ότι εργαζόσουν εδώ. Θέλω να μου πεις πριν πόσο καιρό, μια χρονολογία, ήσουν εδώ. Ιάκωβος. Ή ένα όνομα θα ρωτάγα, αλλά λέω δεν θα μου το Είναι πει. το όνομα του παιδιού της. Αλήθεια. Ναι.
Τον λένε Ιάκωβο. Οκ. Μπορεί απλά. Ήταν τυχαίο, απλά ναι, ήταν πολύ σκάλωμα. Sorry, ναι. Οκ. Μπορεί, καλά. γιατί ήταν και παλιό όνομα το Ιάκωβος, το χρησιμοποιούσαν λίγο και Ναι. πιο παλιά. Ωραία. Θέλω να μου επιβεβαιώσεις κάτι. Το όνομά σου, εσένα που ήσουν εδώ και έγινε το όποιο ατύχημα, ήταν Ιάκωβος. Σε θυμάμαι. Από Έχετε πού? ξανάρθει. Όχι. Έχουμε ξανάρθει μόνο να δούμε το χώρο. Ναι. Όχι για Άρα έρευνα. μπορεί να σε θυμάται από όταν ήρθατε να δείτε το χώρο. Ναι, σαν ενέργεια δεν πάβουμε να μπήκαμε στο χώρο. του. Ακριβώς. Εννοείται. Και μπορεί συγκεκριμένα να θυμάται τον Νίκο λόγω της άβρας του. Αυτή η άβρα. Λοιπόν, θέλω να κάνω μία ερώτηση. Βασικά, όχι ερώτηση. Επειδή βλέπω ότι δίνει αρκετά το EMF και δεν θέλω να σταθώ τόσο αυτή τη στιγμή στο σπίριτο. Θέλω, αν είσαι εσύ που το κάνεις, να πας λίγο ακόμα πιο κοντά του. Να γίνει πιο κόκκινο. Εάν σου είναι εύκολο και θες. Λίγο ακόμα. Σε ευχαριστώ. Γιατί κάθε φορά που ρώταγες, έβλεπα από 3 και πάνω. Αυτή τη Γι' αυτό στιγμή σου είναι το δίπλα είπα. σου. Αυτή τη στιγμή δηλαδή είναι εδώ πέρα. Δίπλα σου. Κάπου. Είναι κοντά σου. Ναι, είναι κοντά σου. Και είναι η αλήθεια ότι το Καλώς όρισε το το. άλλο EMF δεν δίνει κανένα Μμμ. σημείο ζωή. Οπότε, ναι. Ωραία θέση διάλεξα πάλι. Και στην αρχή λέγαμε να πάλι. κάτσουμε ανάποδα. Στην αρχή Και λέγαμε πάλι να κάτσουμε δίνει. ανάποδα. Μμμ. Κόκκινο. Μας δίνει ότι είναι Ναι, εκεί. ευχαριστούμε. Ωραία. Σε ευχαριστούμε. Είναι τυχαίο το ότι βρίσκεσαι προς εκείνη Συνέβη εδώ. την κατεύθυνση. Πάρε. Ωραία. Καπνός. Είναι αλήθεια. Φαίνεται. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Και Φαίνεται. αυτά είναι μια καμινάδα. Από έξω ακριβώς. Ναι, είναι η καμινάδα. Είναι η καμινάδα του θηρίου. Ωραία. Θα κάνω μια συγκεκριμένη ερώτηση. Έτσι, σαν σκέψη. Μμμ. Έπεσες από κάπου ψηλά. Ναι, Είδε ένα ναι, κοκκινάκι. ναι, θες. έδωσε. Ακόμα δίνει. Τι δίνει. Ανατριχιαστικός. Σίγουρα. Λοιπόν, μας έχεις πει ένα όνομα. Μας έχεις περιγράψει στο περίπου ότι κάτι συνέβη εδώ. Θέλω να μου πεις και μια ηλικία. Ήσουνα πάνω από 30. Μμμ. Δεν μπορώ να πάρω σαν 100% Τύπημα. απάντηση. Το EMF πρέπει να βρεις κάποιον άλλο τρόπο. Υπάρχουν και άλλες συσκευές. Θέλω να βρεις κάποιον άλλο τρόπο να επικοινωνήσεις μαζί μας. Για να μου κάνεις ξεκάθαρο ότι έχουμε μια καλή Αφή. ευκαιρία. Τι είπε? Δεν το βλέπω. Αφή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφή. Αυτή. Α, και πιάνει τον τοίχο. Τι είπε? Δεν σε είδαμε.
Το ατύχημά σου έγινε σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο που καθόμαστε. Ιερεμίας. Τζερεμάια. Οκ. Με τα μηχανήματα είναι λίγο πιο σφιχτό. Μπορεί να μην τα αναγνωρίζει, να του φαίνεται περίεργο το ότι. Θα αλλάξουμε λίγο μέθοδο. Να φύγουμε από τα μηχανήματα, από το τι λέει, τι δεν λέει. Να πάμε λίγο πιο ενεργειακά. Από ό,τι μας έχει πει και το ένα κορίτσι από εδώ πέρα, η Χαρά. Είναι πιο ενεργειακό κορίτσι, θα γίνει στέλεφες. Ναι. Έτσι φαίνεται. Όμως θα σας φανεί η ιδέα να κάνετε κρεμές. Δεν έχω κάνει ποτέ. Ωραία. Σία. Το ίδιο θα ήθελα να το δοκιμάσω. Λοιπόν, σας έχω δύο επιλογές. Ναι. Είτε κρεμές και κρεμές, Αυτό το μέρος είναι το σπίτι. είτε η μία κρεμές και άλλη ράβδους. Τι σας τραβάει πιο πολύ, όπως τα ακούτε? Ράβδο. Εσύ. Θέλεις Κρεμές. ράβδο. Εκρεμές. Τι είναι. Το εκρεμές είναι αυτό, Αυτό. η ράβδη είναι Η αυτό. ράβδη είναι αυτό. Όχι, όχι, θα λέω εκρεμές. Ωραία. Μόνο θα χρειαστεί να Τώρα. βγάλεις γάντι Ναι, ναι, ναι. και έρχομαι Τώρα. αμέσως. Όχι. Όχι. Και λέει τώρα. Εσύ είσαι τέλεια, θα μου αφήσεις ένα κενό από το χεράκι. Λοιπόν, είναι όπως είσαι. Είσαι εντάξει στα πόδια? Ναι, Είσαι χαιρετίζω. πίσω. Λοιπόν, ανοίγεις χεράκια. Εδώ Πάει πέρα. πίσω συνέχεια. Δεν πειράζει. Το κενό σου το κρατάς. Λοιπόν, θέλω και οι δύο, βασικά τα πάμε μία-μία. Θέλω να ζητήσει να σου δείξει το ναι. Θέλω να μου δείξει το ναι. Θα δώσουμε χρόνο. Είναι η πρώτη φορά. Δεν έχουν πάρει ακόμα την ενεργειά σας. Ξεκινάει πάρα πολύ όμορφα. Ζήτα του να σου το δείξει λίγο πιο έντονο. Θέλω να μου το δείξεις λίγο πιο έντονα. Πίσω. Πίσω. Ο θάνατος μου ήταν φρικτός. Πίσω. Ξαναζήτα του. Θέλω να μου δείξεις το ναι λίγο πιο έντονα. Ωραία. Το ναι σου είναι κύκλος. Τώρα ζήτα του να σου δείξει το όχι. Θέλω να μου δείξεις το όχι. Πάλι έντονα. Ωραία. Το όχι τι σου είναι? είναι δεξιά-αριστερά. Οκ. Τέλειο. Τέλειο. Λοιπόν, μένεις όπως είσαι. Θέλω να μου δείξει το ναι. Δώσ' το χρόνο. Ωραία. Το ναι σου είναι χ. Ζήτα του το όχι. Θα ήθελα να μου δώσει το όχι. Σε ευχαριστώ. Το όχι σου είναι πολύ. παράλληλο. Οκ. Θα Λοιπόν, δοκιμάσεις. ναι, Όχι. όχι, όχι, ναι, όχι, Όχι, το να πω. ναι, Πατρικία. τέλειο.
Μαζεύω. Λοιπόν, όχι. Παίρνεις θέση. Okay. Είσαι έτοιμη? Κάτσε γιατί έχω κάτσει πάνω στην Πάτα καλά. μαλακία. Πάμε. Συγγνώμη, να πάω και εγώ πίσω χέρια. με τον Ηλία. Βάλε με λίγο σε μια ισορροπία γιατί μπλέκονται. Ναι. Έχεις. Τέλεια. Ευχαριστώ. Είμαστε εντάξει, πατάς καλά. Και τώρα πάλι τι Αν νιώσετε, ρωτάνε τα αγόρια, εμείς τώρα δεν ρωτάμε τίποτα. Αν νιώσεις ότι πας και εσύ έκρεμες, είναι φυσιολογικό, είναι η ενέργεια που δίνεις. Το ίδιο ισχύει και για σένα. Μένετε σταθερά στις θέσεις σας και αυτά θα δίνουν τις απαντήσεις που πρέπει να δίνουν. Εγώ είμαι εδώ, ό,τι χρειαστεί. Ωραία, θα δεν είναι τις ίδιες, δηλαδή. Άγνωσα Θα είναι κάπως. διαφορετικές εννοώ στη χαρά και διαφορετικές. Η ερώτηση θα είναι ίδια και για τις δύο. Ωραία, το τι όχι, απάντηση αυτό, θα αυτό. παίρνουμε είναι άγνωστο. Αυτό. Λοιπόν, όποτε είστε έτοιμες και δύο, Πάμε. Να το μπλε. εσύ. Ναι. Ωραία. Υπάρχει κάποιος λόγος που δυσκόλεψες ή μπέρδεψες τόσο τη χαρά? Έχουμε τα μάτια πάνω σας. Η Αναστασία έχει πάρει, ναι. Ναι. Της χαράς κινείται. Θέλω απάντηση και μέσα από τη χαρά. Ποιο είναι το όνομα σου? Ναι. Η χαρά πήρε, ναι. Ναι. Και εσύ τι πήρε? Ναι. Ωραία. Και καθαρό, ναι. Μπράβο, κορίτσια. Ευχαριστούμε. Και ναι από το καμπανάκι. Εμένα το όνομά μου είναι Νίκος, που κάνω τις ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Το βρίσκεις παιχνίδι το να δυσκολεύεις κάποιον? Ματσέτα. Η Αναστασία έχει πάρει, ναι. Όχι, παιδιά, και δεν κουνιέμαι καθόλου. Και η χαρά επίσης πρέπει να είναι ναι. Ακόμα. Ναι, Και στο πιο δίνει και πολύ, πιο ναι. έντονο. Ναι, ναι. Ωραία. Μιλάμε με τον άντρα που του έχει συμβεί το ατύχημα σε αυτό το χώρο. Αναστασία, ναι. Εμένα κλείνει προς όχι. Χαρά όχι. Είναι παραπάνω από μία οντότητα αποτύπωμα στο χώρο. Θέλω ξεκάθαρη απάντηση και από τα δύο κορίτσια. Αναστασία, ναι.
Μην το λέτε στους ανθρώπους. Νομίζω παίρνουμε και την άλλη απάντηση. Ποιος σκέφτηκε τι? Ναι. Το δικό σου πάει προς το ναι. Ρώτησε το κενό. Θέλω τη ζωή μου πίσω. Λοιπόν, έχεις πάρει ναι. Είμαι με τα παιδιά μου. Λοιπόν, Παιδιά μου πλησιάζει. μην αγχώνεσαι. Μένεις όπως είσαι, θα γυρίσουν μόνοι τους. Συνεχίστε τις ερωτήσεις. Μια ερώτηση. Αυτό που έγινε εδώ πέρα ήταν ό,τι και αν συνέβη. Ήταν κάποιο ατύχημα. Θα σε παρακαλούσα να δώσεις μια ξεκάθαρη απάντηση. Η Αναστασία έχει ναι. Όχι. Χαρά όχι. Ωραίο. Απαντάνε διαφορετικά άτομα στη χαρά και στη θυσία. Φαρμακευτικός. Είσαι πολύ ευγενικός. Αναστασία, ναι. Να είσαι ήσυχος και να ακούς. Για τον Ηλία λες? Όπα, πολύ μεγάλο ναι αυτό. Ή έτσι μίλαγε σε αυτούς που δουλεύαν εδώ? Πάρ' το. Σε ποια από τα δύο? Ρώτησε πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς να δώσεις χρόνο. Οπότε, κάνε πάλι την ερώτησή σου, μία-μία. Όταν θες να συνηθίσει, απλά του λες stop. Θα ακούω καλώς. Όχι, δεν στο είπα, δεν το ήξερες. Είναι καλή ιδέα. Γιατί πιάζουμε. Για τον Ηλία. Για τον Ηλία, ναι. Δεν θυμάμαι τι ήταν για τον Ηλία. Ότι θα ρωτήσω κάτι. Ναι, δεν πειράζει. Τι ρωτήσεις. Μπορείς... Ξέρω που να πιαστώ. Τι είναι αυτό το κουτί? Θες να συνεχίσουν τα αγόρια ερωτήσεις? Ναι. Ωραία. Συνεχίστε τις ερωτήσεις. Ναι, πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να σας ξαναρωτήσω άλλη μία φορά. Είναι παραπάνω από ένα άτομο στο χώρο, γιατί στην προηγούμενη ερώτηση μου μία μου απάντησες ναι και μία όχι. Δεν πήρα μια ξεκάθαρη απάντηση. Αναστασία, όχι. Επέτειος. Όχι, σου δεν είναι ανοιχτό.
Παράλληλο. Παράλληλο. Να το. Κουνήθηκε. Κουνήθηκε γιατί γύρισε σε μένα. Α, Έχουν πάρει απαντήσεις. Τώρα είναι. Ωραία. Ναι, όχι και από τα δύο κορίτσια. Είναι ένα υποθέτημα άτομο. Το ότι βρίσκεται εδώ στο χώρο για να μου δείξει ότι έχει τη δύναμη να επικοινωνήσει μαζί μας, θέλω να μου δείξει και στις δύο κοπέλες όχι. πώς είπαμε είναι Και οι το... δύο κοπέλες όχι. Πώς είναι το όχι. Άρα μας καταλαβαίνεις και ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, απλά επιλέγεις το πότε. Θέλεις να μετακινηθούμε σε κάποιο άλλο σημείο του χώρου? Ναι. Χαρά ναι, Αναστασία όχι. Θέλεις να πάμε Προμήθεια. να κάτσουμε κάπου κοντά στις ράγες που έχει μέσα? Αναστασία ναι. Όχι. Χαρά όχι. Νομίζω ότι είναι λίγο κακό. Σαν ιδέα. Όχι. Νομίζω ότι είναι λίγο κακή η ύπαρξη που υπάρχει και ενέργεια. Okay. Ο Νίκος κάνει γκάντσελ. Περιμένουμε να ξεκινήσει. Έχετε κάποια ερώτηση? Όχι. Ακόμα. Βλέπω εργάτες στο χώρο. Να δουλεύουν ασταμάτητα, χωρίς διάλειμμα. Βλέπω ότι κάτι επισκευάζουν στην οροφή. Ποιο είναι το όνομα σου? Μήπως κάτι συνέβη και διακόπτει η εργασία εδώ. Έχουν μια πλατφόρμα ξύλινη, η οποία είναι ψηλά στην οροφή με αλυσίδα. Και βλέπω δύο άτομα πάνω σε αυτό. Ένα μελαχρινό και ένα άσπρο μάλι. Περιέγραψέ τους μας σαν ηλικία. Είναι νέοι, είναι μεγάλοι. Το όνομα του ενός είναι Χρήστος. Το αλλού δεν μπορώ να καταλάβω. Μπορείς να μας πεις ηλικίες? Έχει πολύ ζέστη. Είναι όλοι δρομένοι. Υπάρχουν δαίμονες. Οπότε ήταν καλοκαίρι. Να το θέσουμε. Ξαφνικά κόβεται η αλυσίδα.
Πέσανε. Υποδηλώνει. Όλοι τρέχουν να δουν τι έχει γίνει. Έχασε κάποιος από τους δύο Βλέπω την κάποιον με κουστούμι να δίνει λεφτά σε μια γυναίκα. Και να δίνει τα χέρια. Είναι η μητέρα κάποιου. Η γυναίκα του. Βλέπω ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι. Τι σχέση έχουν με το χώρο. Η δουλειά συνεχίζεται κανονικά σαν να μην έγινε τίποτα. Άρα καλύφθηκε το συμβάν. Κανείς δεν ξανασυζητάει γι' αυτό. Σαν να μην συνέβη ποτέ. Ποιο είναι το όνομα αυτού που έδωσε τα χρήματα. Βλέπω τον άντρα με το κουστούμι να περιφέρεται στους χώρους και να επιβλέπει τι κάνουν οι Τα υπόλοιποι. ρίγη σέρνονται. Αυτού το όνομα θέλω. Βλέπω μόνο έναν εργάτη να είναι στεναχωρημένος για αυτά που έχει συμβεί. Και πάει και τον βρίσκει ο άντρας. Μίλησε ποτέ σε κανέναν. Του μιλάει και κατευθύνεται κάπου πιο ιδιαίτερα. Προς τα πού, Πιο μόνοι τους. προς τα πού. Βγάζει από το σακάκι του ένα μπλοκ επιταγών και το δίνει. Ένα φως. Έχει όνομα πάνω το μπλοκάκι. Ο άντρας το παίρνει και φεύγει με σκυμμένο το κεφάλι. Αλλάζει όλη η εικόνα. Αλλάζει όλη η εποχή. Αλλάζει ιστορία. Λειτουργεί ακόμα το κτίριο. Βλέπω 3 άντρες και μια γυναίκα. Πάνε στο βάθος του κτηρίου. Πάνε στις ράγες που έχει το υπόγειο. Το κτίριο λειτουργεί. Οι άντρες βγαίνουν, η γυναίκα όχι. Είναι ξανθιά. Τι χρώμα μάτια έχει. Και φοράει ένα μπλε φόρεμα. Αλίκη. Το όνομά της είναι Αλική. Οι Ραϊμόντος. άντρες φεύγουν γρήγορα και φεύγουν πολύ βιαστικά. Τους είδε κάποιος. Κοιτάνε πίσω για λίγο και συνεχίζουν. Έχουν πάνω τους αίματα.
Κόψε. Δεν έχεις καταλάβει. Θα έρθω κάπου από εδώ. Πάρε λίγο αέρα. Είδα δύο διαφορετικά story. Το ένα ήταν του χώρου όταν λειτουργούσε, ό,τι κατάλαβα. Στο δεύτερο story λειτουργούσε ο χώρος. Όχι, όχι, ήταν περίπου όπως το βλέπουμε τώρα. Παρατημένο, τώρα το πόσο καιρό. Είδες και στο παρατημένο κόσμο να περιφέρεται. Όχι, ήταν ερημωμένο και είναι αυτό, δεν ξέρω αν το είπα όπως το έχω στο κεφάλι μου. Είδα 3 άντρες, 1 γυναίκα. Είμαι εδώ 1000 χρόνια. Μπήκανε και 4 και βγήκανε μόνο οι άντρες. Ναι. Η γυναίκα δεν βγήκε. Άκουσες Ποτέ. καθόλου όνομα γυναίκας, τίποτα. Όχι. Άρα κάτι σημαίνει επί 2. Και είδα πολύ το κομμάτι με τις ράγες. Με το υπόγειο. Μμμ. Τώρα το τι και το πώς. Δεν ξεχνάμε για τα ελλημένους χώρους. Για να συμβεί οτιδήποτε. Ναι, και έχουμε ό,τι συνέβη. Οκ. Οπότε στο πρώτο story, αν καταλάβαμε καλά, δωροδοκήθηκαν άτομα και έπεσε σιωπή. Ναι. Και αν κατάλαβα καλά, ήταν η γυναίκα αυτού νου. Σας μυρίζει άρωμα. Ναι, Ναι. καλό είναι. Γυναικείο άρωμα. Γυναικείο άρωμα. Και έντονο. Οκ. Θέλετε να μεταφερθούμε από εκεί? Θέλετε να μείνουμε εδώ? Εμένα αυτός ο χώρος δεν με εμπνέει καθόλου. Ωραία, Έχω σου δώσε μαγκώσει, μια νέα έχω- εικόνα. Τώρα τι θέλουμε τα παιδιά. Τι θέλετε κι εσείς. Οκ. Ο χώρος μάλλον συμφωνεί. Είπα οκ. Ναι. Γκλάντις. Οπότε η χαρά τώρα κάνει αίσθηση. Θα μπορούσες να μας πεις ένα όνομα του άντρα που είδα πριν αυτόν που το συνέβη το ατύχημα? Πού είσαι. Θέλω ένα όνομα είτε του άντρα είτε της γυναίκας που είδα. Υπάρχει κάποια Με γυναίκα πυροβόλησε. εδώ? Τα χέρια μου. Το γυναικείο άρωμα που μυρίσαμε πριν είναι δικό σου? Ήμουν τόσο τρομαγμένος. Τάκη. Μπορείς να μας πεις τι συνέβη σε εκείνες τις ράγες? Οπτικός. Πες μας το όνομα της κοπέλας.
Ένα στοιχείο. Ένα στοιχείο θέλουμε κι εμείς από εσένα. Βοήθησέ μας λίγο. Έχασα το ένα μου πόδι. Ω, ω, Υπάρχει εδώ κάποιος από τους δύο άντρες που του συνέβη το ατύχημα? δολοφόνος. Δολοφόνος είπε. Ποιο είναι το όνομά του? Έλα. Σπίτι. Τώρα. Δεν θέλω. Δεν θες να επικοινωνήσεις? Ή δεν θες να μας πεις? Πώς. Αυτό είναι καταπληκτικό. Όπως ανθίζουν. Δεν. Φοβάσαι. Θέλω να πεις στη Χαρά το όνομά σου. Εσένα που σου συνέβη το ατύχημα. Δεν. Δεν θα το πούμε σε κανένα. Περιμένω. Νύχτα. Πιστεύω ότι βρίσκεσαι ακόμα εδώ πέρα γιατί ποτέ δεν Όλα έγινε- αυτά. δεν έγινε αυτό που έπρεπε για να νιώσεις γαλήνια και να συνεχίσεις. Πολύ. Εγκεφαλικό. Ψάχνεις ακόμα δικαίωση. Άστο. Το. Τους δύο θορύβους που ακούσαμε μόλις τώρα, τους έκανες εσύ. Όχι. Τους έκανε κάτι άλλο που βρίσκεται στο χώρο. Ouch. Πώς θα. Αυτό που έχεις στο χέρι σου.
Εκεί. Να. Σε ενοχλεί το φως? Θέλεις να κλείσουμε όλα τα... Α. Πέφτω. Από πού? Είμαι εδώ 200 χρόνια. Τι. Από πού πέφτεις? Σ' αγαπώ. Θα σε ξαναρωτήσω. Σε ενοχλούν τα φώτα? Α. Θες να τα κλείσουμε? Χρώματα. Στοπ. Κόφτη. Night Vision, λοιπόν. Εσείς βλέπετε τα παιδιά. Τα παιδιά εμένα οριακά δεν με βλέπουνε. Αυτή είναι η συνθήκη που υπάρχει. Εκεί κάτω έχουμε αφήσει μια κάμερα με το REMPOD και ένα EMF. Το υπόλοιπο είναι σκοτάδι. Τώρα που βρισκόμαστε σε πλήρη σκοτάδι. Σου αρέσει καλύτερα? Αν νιώθεις πιο οικία χωρίς το φως, μπορείς να χτυπήσεις το καμπανάκι όπως κάνεις τόση ώρα. Είσαι ακόμη μαζί μας. Βερνής. Το άρωμα που μιλήσαμε πριν, το γυναικείο, είναι δικό σου? Αν προσπαθείς να μας απαντήσεις μέσα από αυτό με τα λαμπάκια, θα χρειαστεί να πας πολύ πιο κοντά. Θολή όραση. Δεν μας βλέπεις καλά επειδή είμαστε στο σκοτάδι? Εγώ είμαι. Για ποιο λόγο, αφού ο Νίκος είδε την ιστορία με τα χρήματα, σταμάτησες να μας δίνεις απαντήσεις? Είναι επειδή το είδε? Ο άνθρωπος ο οποίος έκανε τη δωροδοκία ζει ακόμα?
Ήμουν 70. Δεν σε δεσμεύει πλέον κάτι. Μπορείς να μιλήσεις γι' αυτό. Θέλεις να φύγουμε? Αν μου Όλιβερ. δώσ' μου μια ξεκάθαρη απάντηση και θα φύγουμε. Θες να φύγουμε? Να το πάω και λίγο αλλού. Μμμ. Μας έχεις πει για ένα ατύχημα. Εκτός από αυτό το ατύχημα που πέσατε, έχει συμβεί κάτι με φωτιά? Μας είπες πριν για καπνό. Έχει συμβεί κάτι με φωτιά? Έχει καεί αυτό το μέρος? Βλέπουμε παντού καπνούς. Θα απάντησε στο καμπανάκι. Ναι. Θες να μας πεις κάτι? Κάποτε ζούσε εδώ. Είπες καπνό και αέριο. Έχει συμβεί κάτι από κάποιον εδώ για να κάψει το μέρος? Ευχαριστώ. Η φωτιά οπότε δεν ήταν ατύχημα, ήταν σκεμμένο. Όπως Ναι. το καταλαβαίνω εγώ. Και μπορεί από αυτό τον άντρα. Έχει να κάνει με κάποια αποζημίωση. Αν και εγώ ήταν αυτό το μέρος, θα έπαιρνε κάποια χρήματα, από κάποια ασφάλεια, κάτι. Η Νάταλη. Ποια ήταν η Νάταλη? Ρε Βουλά, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Τα λαμπάκια γενικώς να δυναμώνουν πιο πολύ το κάνουνε? Ναι. Οκ. Όχι, εννοώ η φωτεινότητα που έχει τώρα Α, να δυναμώνει όχι. πιο πολύ. Όχι, όχι. Παρατήρησε το. Η φωτιά μπήκε αφού έκλεισε το κτίριο. Μήπως έβαλες φωτιά για να καλύψεις κάποια ίχνη? Εσύ τι Παρακαλώ πηγαίνετε δεξιά. Εσύ τι έπαθες? Τίποτα, νόμιζα ότι είδα κάτι από εκεί. Με Τι α- λένε Μιχάλη. Τι άλλαξε ξαφνικά και οι απαντήσεις σταμάτησαν? Και
και οι ενδείξεις είναι λιγότερες. Στρατός. Υπάρχει κάτι άλλο στο χώρο το οποίο ήρθε και εμποδίζει την επικοινωνία. Δεν μας έχει δώσει ξεκάθαρη απάντηση ούτε για το ένα ατύχημα ούτε για το άλλο. Είμαστε εδώ για να σας ακούσουμε. Τάφος. Όχι για πολύ όμως ακόμα. Γιατί πιστεύω ότι απλά μας εκμεταλλεύεσαι. Ενεργειακά. Από εδώ. Φτάσαμε στο τέλος. Μπερδεμένο θα πω ήταν σήμερα. Πολύ. Η δικιά σας εμπειρία. Ήταν καλύτερη από την προηγούμενη. Αυτό. Και χειρότερη για την επόμενη. Το κάτι άλλο ήταν, ναι. Μπερδεμένο, πάλι με λίγο συσκευές. Δώσαμε το ημέρσιμο και το καμπανάκι. Είδαμε το EMF μετά από μήνες. Κάναμε επίσης καινούριες μεθόδους σήμερα, για μας τουλάχιστον. Πόσες Το φορές έκρεμε στη ράμπο και το έστες. Τέλειο. Τέλειο γιατί θα τα πούμε και πιο προσωπικά αυτά όταν κουνιόμουν και κουνιόντουσαν και ήταν λες και κάποιος το τράβαγε και αυτό, ναι. Ωραίο. Την επόμενη θα το κάνουμε όλοι μαζί. Επειδή συνήθως βγάλει λάδι τα δύο έρευνες. Καλά, Κομματικό έστες. εσύ θα περάσεις άσχημα. Τώρα 2 φορές έχεις βγάλει λάδι. Αυτό είναι απειλή, Ξεκάθαρα, έχουμε δοκιμάσει τα Την κορίτσια. τρίτη φορά μην ξανάρθεις. Αυτό που λες. Ξέρω το 9 του κλέφτη, 2 του κλέφτη. Η τρίτη είναι... θα είναι συστημένη. Ωραίο μέρος. Περίεργο. Μπερδεμένο. Αγχωτικό. Αυτό μας σύγχυσε. Όλους. Αν και θεωρώ ότι εδώ πέρα είναι και για παραπάνω άτομα. Είναι για πολλά παραπάνω. Σίγουρα. Είχαμε το φόβο του έξω. Βέβαια, εγώ έχω λατρέψει που ήσουν Ναι. ράγες. Ναι. Αλλά δεν χωράω να μπω εκεί Όλοι μέσα μας. να κάνω τίποτα. Οπότε, τι έχουμε να κάνουμε να πούμε. Like, subscribe και στην άλλη ομάδα όσοι δεν έχετε κάνει. Ποια είναι η ομάδα? Το δίδυμο του παραφυσικού. Το Ηλίας που με βιέστε. Και έχουμε και επίσημο. Hype. Bye. Μεγάλες στιγμές. Βεβαίως. Και το βασικότερο ήταν, Καμπανάκι. τώρα έχουμε 2 καμπανάκια. Εξελισσόμαστε.